Το πιο φανταστικό που συμβαίνει στις μέρες μας και το οποίο το λέω και πολλές φορές και στα social media, αλλά ίσως δεν γίνομαι πιστευτός, είναι ότι σήμερα οποιοσδήποτε μπορεί να χρησιμοποιήσει εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης. Δεν χρειάζεται να είναι μηχανικός, μαθηματικός, να ξέρει στατιστική κτλ. Είναι εδώ ένα στοιχείο της επανάστασης της τεχνητής νοημοσύνης τα τελευταία χρόνια είναι ότι, να το πω λίγο τεχνικά, πήγαμε από το instruction-based computing, δηλαδή όπου έπρεπε να προγραμματίσουμε έναν υπολογιστή με τον α ή β τρόπο, στο intent-based computing, δηλαδή πλέον λέμε στον υπολογιστή με τα prompts και όλα αυτά, και αυτό είναι το μέλλον, απλά τι θέλουμε να κάνουμε. Και δεν χρειάζεται να προγραμματίσουμε έναν υπολογιστή σε Python ή σε JavaScript κτλ. Άρα σε ένα βασικό επίπεδο, αν μάθεις 10-20 βασικά πράγματα για το πώς δουλεύει η τεχνητή νοημοσύνη, μπορείς να γίνεις ένας καλός χρήστης και να βελτιώσεις τη δουλειά σου, ακόμα και αν δεν έχεις κανένα τεχνικό background πάνω στο αντικείμενο.